Είναι νύχτα καλοκαιριού, πολύ αργά, μετά τα μεσάνυχτα, σχεδόν ξημέρωμα. Ξύπνησα απρόσμενα, πιθανά από μια ανεπαίσθητη σεισμική δόνηση. Οι αισθήσεις μου ήταν όλες περίεργα τεταμένες, παρά το βαθύ ύπνο στον οποίο είχα νωρίτερα παραδοθεί. Είχε αρχίσει να δροσίζει μετά από μια πύρινη μέρα του Ιουλίου. Τότε είδα το φεγγάρι να βυθίζεται αργά στη θάλασσα. Λίγο πριν ήταν πανσέλινος και το ολόγιο μου στρογγυλό φεγγάρι ήταν αιματοβαμμένο. Είχε πάρει ένα βαθύ κόκκινο χρώμα που έμοιαζε και με όρημη φέτα καρπουζιού. Είδα όμως ξεκάθαρα πάνω στο σώμα του φεγγαριού το ίχνος μιας βαθιάς μαχαιριάς. Ποιος είχε άραγε τολμήσει να μαχαιρώσει το φεγγάρι? Ποιος αδίστακτος φωνιάς έβαλε στο νου του και εκτέλεσε το φρικτό αυτό σχέδιο? Κανένας δεν μπόρεσε να βρει έστω και ένα μάρτυρα του μεγαλύτερου και τραγικότερου φόνου που έγινε ποτέ. Όλοι εμείς, αδύναμοι, ζητήσαμε βοήθεια στα αστέρια που σιωπούσαν προκλητικά. Τεράστια απώλεια ο χαμός του φεγγαριού, γιατί είναι εντελώς αδύνατο να βρεθεί ένα ολόιδιο και νέο φεγγάρι. Άλλωστε, για το φεγγάρι δεν ισχύει το ουδής αναντικατάστατος. Το πένθος που γέννησε ο ευνίδιος θάνατος του φεγγαριού ήταν απερίγραπτο. Αγρότες, ψαράδες, αστρονόμοι και αστρολόγοι, ποιητές, ζωγράφοι και μουσικοί έκλαιγαν ασταμάτητα για 40 μέρες και βάλε. Ποιος είχε άραγε τολμήσει να δολοφονήσει το φεγγάρι? Ήταν η απορία όλων, αλλά κανείς δεν μπορούσε να διατυπώσει έστω και μια λογική υπόθεση. Το αίμα του φεγγαριού είχε χυθεί στη θάλασσα και ο κόσμος βάλθηκε να το μαζέψει, επιστρατεύοντας βάρκες και κάθε είδους σκάφος. Ρουφούσαν άπλιστα το αίμα του φεγγαριού μέσα από θεόρατες τρόμες, όπως ακριβώς καθαρίζουν και τις πετρελαιοκοιλίδες, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, και το έπαιρναν στα σπίτια για να το μοιράσουν σαν αγιασμό. Το μοίρασαν και στους αρρώστους που ήσαν πάρα πολλοί, και σχεδόν κάθε σπίτι είχε και ένα βαριά άρρωστο άνθρωπο για να γίνουν καλά. Έτσι καθώς το αχαλήνωτο πλήθος μάζευε το αίμα, η αλμύρα της θάλασσας ανακατεύτηκε με το φεγγαρίσιο αίμα και τα δάκρυα του όχλου που θρηνούσε για το φεγγάρι. Τότε, σαν από ξανακερδισμένο παλιό ένστικτο που είχε ατροφήσει για πολλά χρόνια, ένα μαζικό τραγούδι, σαν χοροδιακό νέγρικο spiritual, βγήκε από την ψυχή του μαυρισμένου όχλου και αντίχησε στο νυχτερινό ουρανό. Είδα χθες βράδυ το φεγγάρι πληγωμένο να γέρνει ανήμπορο στη θάλασσα του νου. Είδα το αίμα του στο πέλαγο χυμένο, κόκκινη θάλασσα από κόκκινο ουρανό. Ποιος είναι ο φωνιάς που τόλμησε με το μαχαίρι του πληγή να ανοίξει στο σώμα του αμάραντο του φεγγαριού? Είδα χθες βράδυ το φεγγάρι ματωμένο να ξεψυχάει περήφανο στην άκρη του ουρανού.